Το File Transfer Protocol FTP ή στα ελληνικά πρωτόκολλα μεταφοράς αρχείων είναι ένα ευρέως χρησιμοποιούμενο πρωτόκολλο σε δίκτυα τα οποία υποστηρίζουν το πρωτόκολλο TCP/IP όπως το ίντερνετ και το ίντερνετ. Ο υπολογιστής που τρέχει μια εφαρμογή FTP Client, μόλις συνδεθεί με το server, μπορεί να εκτελέσει ένα πλήθος διεργασιών όπως ανέβασμα αρχείων στο server, κατέβασμα αρχείων από το server, μετονομασία ή διαγραφή αρχείων από τον server. Με τον όρο βάση δεδομένων αναφερόμαστε σε μια συλλογή σχετιζόμενων δεδομένων τμήματων πληροφορίας. Ένας τηλεφωνικός κατάλογος, για παράδειγμα, θεωρείται βάση δεδομένων καθώς αποθηκεύει και οργανώνει σχετιζόμενα τμήματα πληροφορίας όπως είναι το όνομα και ο αριθμός τηλεφώνου. Ένα site αποτελείται από αρχεία τα οποία αποθηκεύονται σε μια τοποθεσία η οποία βρίσκεται σε κάποιο server. Για να συνδεθούμε στο server, χρειαζόμαστε ένα λογαριασμό FTP, τον οποίο δημιουργούμε στο control panel του site. Το control panel, το οποίο είναι ένα online πρόγραμμα που παρέχεται από το Internet Provider, περιέχει όλα εκείνα τα εργαλεία για τη διαχείριση του site μας, όπως είναι το όνομα του site, δηλαδή το domain name, οι βάσεις δεδομένων, τα emails και τα FTP accounts. Ένα παράδειγμα control panel είναι και το Plesk της Parallels, το οποίο βλέπουμε εδώ. Σε αυτό λοιπόν κάνουμε είσοδο σε αυτό, δίνοντας ένα username και ένα password. Αφού κάνουμε είσοδο σε αυτό, μεταβαίνουμε στα FTP accounts, δηλαδή σε συγκεκριμένη περίπτωση πηγαίνω στο FTP access και δημιουργώ ένα καινούριο επιπλέον FTP λογαριασμό. Σε αυτό λοιπόν βάζω το FTP account name, έστω help you EU, επιλέγω ένα home directory, το οποίο μπορεί να είναι είτε το root directory είτε κάποιος άλλος κατάλογος, κάποιος φάκελος μέσα στο οποίο θέλω να αποθηκευτούν τα αρχεία μου, και βάζω και ένα password. Μου λέει ανάλογα πόσο θα το βάλω, κατά πόσο είναι σωστό, αδύναμο, μέτριο ή πολύ δυνατό. Έστω θα βάλω εγώ κάτι απλό και πατάω το OK. Πατώντας OK μπορώ να πάω να δω ότι έχει δημιουργηθεί και επιπλέον FTP account. Με παρόμοιο τρόπο δημιουργίας ενός FTP account μπορούμε να δημιουργήσουμε και μία βάση δεδομένων. Έτσι λοιπόν, έχοντας πάλι πάει στο control panel, μπορώ να συνδεθώ και να μεταβώ σε εκείνο το σημείο του control panel, το οποίο με επιτρέπει να δημιουργήσω βάσεις δεδομένων. Add new database. Εδώ πέρα λοιπόν μπορώ να βάλω το όνομα της βάσης δεδομένων, αφήνω το MySQL, βλέπω το database server, ο οποίος είναι σημαντικός γιατί ενδεχόμενα να μου χρειαστεί, και πατάω OK. Η βάση δεδομένων φτιάχτηκε. Επιπλέον χρειάζομαι και έναν χρήστη, τον οποίο θα το χρησιμοποιήσω για την εγκατάσταση αργότερα του WordPress. Κάνω λοιπόν add new database user και βάζω τα στοιχεία του χρήστη, τα οποία είναι το όνομα χρήστη και το password. Στη συνέχεια, αφού τα βάλω, πατάω το OK. Και η βάση δεδομένων έχει δημιουργηθεί, η help you test, με το χρήστη πάλι help you test user. Υπάρχουν δύο κατηγορίες sites. Τα στατικά sites. Το περιεχόμενό τους είναι σταθερό και μεταβάλλεται μόνο από το διαχειριστή του site. Τα δυναμικά sites. Το περιεχόμενό τους αλληλεπιδρά με το χρήστη και μεταβάλλεται ανάλογα. Σύστημα διαχείρισης περιεχομένου. Content Management System. Ένα CMS είναι ένα δυναμικό site το οποίο αποτελείται από τα ακόλουθα μέρη. Από μία βάση δεδομένων, από το backend κομμάτι το οποίο είναι το περιβάλλον διαχείρισης του site, από το front-end κομμάτι το οποίο είναι αυτό το οποίο βλέπει ο επισκέπτης, δηλαδή το site. Ένα CMS αποτελείται από μια σειρά αρχείων συνδεμένα μεταξύ τους με τέτοιο τρόπο ώστε να αποτελούν από μόνα τους μια έτοιμη δομή. Αυτή η δομή αποθηκεύεται κατά τη διάρκεια της εγκατάστασης του CMS σε μια βάση δεδομένων, αυτή τη βάση δηλαδή την οποία έχουμε φτιάξει. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι να συνδεόμαστε στο backend κομμάτι του site, να μεταβάλουμε το περιεχόμενο και τη λειτουργία του
και να βλέπουμε το τελικό κομμάτι στο front-end κομμάτι του site, δηλαδή στο κανονικό site. Ό,τι μεταβολές και προσθήκες κάνουμε στο site αποθηκεύονται αυτόματα πλέον στη βάση δεδομένων. Για να εγκαταστήσουμε το WordPress, αυτό που χρειαζόμαστε είναι να μεταβούμε στο site του, το οποίο είναι το wordpress.org. Στο site αυτό μπορούμε να βρούμε τα πάντα σχετικά με το WordPress, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στο μενού. Για να κατεβάσουμε το WordPress, επιλέγουμε το download του WordPress και δίπλα βλέπουμε την έκδοσή του, η οποία είναι η τρέχουσα έκδοση, είναι η 3.4.2. Κάνουμε κλικ λοιπόν στο download του WordPress και επιλέγουμε ανάλογα ή το zip ή το dar.gz, το οποίο είναι για Mac. Εμείς επιλέγουμε για Windows το download το zip αρχείο και περιμένουμε να κατέβει στο φάκελο αποθήκευσης, στο φάκελο λήψεων. Αφού το κατεβάσουμε και έχουμε πάει στο φάκελο αποθήκευσης, στο οποίο αποθηκεύτηκε το zip αρχείο, το αποσυμπιέζουμε. Για να το αποσυμπιέσουμε, κάνουμε δεξί κλικ και αποσυμπίεση εδώ. Όταν αποσυμπιεστεί ο φάκελος, θα δούμε το φάκελο WordPress, μέσα στον οποίο υπάρχουν όλα τα αρχεία τα οποία χρειαζόμαστε για την εγκατάσταση του WordPress. Ένα WordPress site χρειάζεται μια βάση δεδομένων την οποία ήδη έχουμε φτιάξει και τα αρχεία τα οποία βρίσκονται στο φάκελο WordPress, τα οποία βλέπουμε εδώ πέρα. Όλα αυτά τα αρχεία. Στον φάκελο WordPress υπάρχουν οι εξής φάκελοι και αρχεία. Ο φάκελος WAdmin, ο οποίος περιέχει τα αρχεία της διαχείρισης του site ή αλλιώς το backend. Ο φάκελος WP Contents, ο οποίος περιέχει τα περιεχόμενα του site και τα οποία διαμορφώνονται ανάλογα κάθε φορά που κάνουμε κάποια αλλαγή σε αυτό. Και τέλος έχουμε τα αρχεία WordPress, τα οποία ξεκινούν με το πόθεμα WP, όπως είναι αυτά εδώ πέρα που βλέπουμε. Για την βάση δεδομένων χρειαζόμαστε το database name, το database user και το database password. Τα τρία αυτά στοιχεία θα τα βάλουμε στο αρχείο wp-config προκειμένου να συνδέσουμε το WordPress με τη βάση δεδομένων. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι να μετονομάσουμε το wp-config sable σε wp-config.php. Διώχνουμε δηλαδή το Pavla Sable. Στη συνέχεια ανοίγουμε το αρχείο με κάποιο κειμενογράφο. Μπορούμε να επιλέξουμε το Notepad++, το οποίο είναι ένα δωρεάν πρόγραμμα το οποίο ανοίγει διάφορους τύπους αρχείων. Αφού το ανοίξουμε λοιπόν, πάμε και αλλάζουμε για αυτά τα τρία πράγματα που είπαμε, τα στοιχεία, το database name, το database username και το password, το database password. Προαιρετικά μπορούμε να αλλάξουμε και το localhost, ανάλογα με τι τύπο server είναι αυτό στο οποίο φιλοξενείται το site μας. Έχοντας αλλάξει λοιπόν αυτά τα τρία στοιχεία, database name, user και password, αποθηκεύω και κλείνω το αρχείο. Είμαστε πλέον έτοιμοι να ανεβάσουμε τα αρχεία του WordPress με FTP στο FTP account προκειμένου να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση. Για να το κάνουμε αυτό, ξεκινούμε το FileZilla, συνδεόμαστε με την τοποθεσία, την απομακρυσμένη. Στα αριστερά μεταβαίνουμε στο φάκελο στο οποίο υπάρχει το WordPress, το φάκελο WordPress. Επιλέγουμε όλα τα αρχεία με Ctrl και Α. Κάνουμε δεξί κλικ και επιλέγουμε αποστολή. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχουν στη λίστα αναμονής 980 αρχεία. Βλέπουμε εδώ πόσα πηγαίνουν και κάτω δεξιά βλέπουμε το συνολικό μέγεθος των αρχείων. Μετά το τέλος της διαδικασίας αυτής βλέπουμε ότι έχουν μεταφερθεί όλα τα αρχεία. Η λίστα αναμονής είναι κενή, οπότε λοιπόν μπορούμε να βγούμε από το FileZilla και να ξεκινήσουμε την εγκατάσταση του WordPress. Για να κάνουμε την εγκατάσταση, ανοίγουμε το φιλομετρητή μας και μεταβαίνουμε στη διεύθυνση το sitemoon.gr κάθετος wp-admin. Στην προκειμένη περίπτωση είναι το help-u, test user που είναι ο κατάλογος εγκατάστασης, wp-admin. Όταν πληκτρολογήσω αυτή τη διεύθυνση, θα βρεθώ σε αυτή τη σελίδα, η οποία είναι η σελίδα εγκατάστασης. Σε αυτή λοιπόν θα δώσω το τίτλο του site, έστω test help you site. Μου προτείνει ένα username, το οποίο είναι το admin, και βάζω και ένα password. Δίνω ένα email,
το οποίο θα είναι το email το οποίο θα λαμβάνω ειδοποίησεις από το σύστημα, και το option privacy που λέει ελέγχω εάν θα επιτρέπω στις μηχανές αναζήτησης να δουν το site μου. Επειδή αυτό το site είναι δοκιμαστικό, το ξετσεκάρω. Πατάω λοιπόν install WordPress και το WordPress site εγκαταστάθηκε μέσα σε λιγότερο από 1 λεπτό. Έδωσα δηλαδή αυτές τις παραμέτρους και το site μου πλέον είναι έτοιμο για να μπω μέσα. Όταν κάνω λοιπόν login, μεταφέρομαι στο WP login, στο backend δηλαδή του WordPress, όπου και μπορώ να εισέλθω στο σύστημα. Για να μεταφερθούμε στο backend του site, πάω στη γραμμή διευθύνσεων, γράφω το όνομα του site, κάθετος WP Pavla Admin. Όταν το πατήσω αυτό, θα μεταφερθώ στην οθόνη εισόδου του backend του site μου. Δίνουμε λοιπόν το όνομα admin, τον κωδικό εισόδου το οποίο έδωσα και πατάω login. Βλέπω λοιπόν ότι με αυτόν τον απλό τρόπο έχω μπει μέσα στο site, στο backend του site, δηλαδή στην οθόνη διαχείρισης του site. Για να δω κανονικά το site μου, το οποίο είναι το test user, μπορώ να κάνω visit site, οπότε και θα μου ανοίξει μια καινούρια καρτέλα, και έτσι λοιπόν σε μια καρτέλα μπορώ να βλέπω το κανονικό μου site και στην άλλη να βλέπω την οθόνη διαχείρισης, από την οποία μπορώ να κάνω ό,τι αλλαγή θέλω.